Να πω ότι πριν 30 χρόνια που κάποιοι άνθρωποι μαζευτήκαμε, είχαμε μαύρα μαλλιά τότε, έτσι. Καλά, εσείς. Θα μάθετε αυτό. Ήμασταν πολύ πιο νέοι, με πολλά οράματα, με πολλές επόμενοι, μάλλον δυσαρεστημένοι από τις ασκούμενες πολιτικές από τα κόμματα και τις δημοτικές παρατάξεις που είχαν. Ενταγμένοι όμως και εμείς σε κάποιους πολιτικούς χώρους, αποφασίσαμε να φτιάξουμε την αριστερή παρέμβαση πολιτών Βύρωνα, παρόλο που και στους δικούς μας χώρους δεν υπήρχε ομοφωνία απέναντι σε αυτό. Δηλαδή, ακόμη και η αντικαπιταλιστική αριστερά, όπως και τα σχήματα που είχαν, δεν ήταν τόσο ένθερμοι οπαδοί μιας τέτοιας προσπάθειας. Παρ' όλα αυτά, η παρέμβαση στο Βύρωνα και στο Περιστέρι για την Αττική κάναν μια προσπάθεια με πολύ μεγάλη επιτυχία. Γιατί κέρδισε αυτό το κίνημα? Ήμασταν άνθρωποι, θυμάμαι, μαζευτήκαμε στο σπίτι της Μαρίας, συνήθως μαζευόμασταν κάτω εκεί στο Ισόγειο, κάνοντας πολύ μεγάλες συζητήσεις. Ήμασταν δυσαρεστημένοι από την ασκούμενη πολιτική της τότε δημοτικής αρχής, έτσι. Να θυμηθούμε ότι τα πρώτα βήματα που κάναμε ήταν η εναντίωσή μας στον σταθμό μεταφόρτωσης στον Ιμητό, όπου ήταν από τις πρώτες μαζικές κινήσεις που κάναμε, έτσι, που βάλαμε μια διαφορετική λογική για τα σκουπίδια, για το περιβάλλον, για τον ελεύθερο χρόνο. Να πούμε ότι σε αυτή την πορεία των 30 χρόνων ήμασταν η πρώτη δημοτική κίνηση που είπε άκυρο λευκό τη δεύτερη Κυριακή, ενάντια σε λογικές που λέγανε ότι εντάξει τι να κάνουμε, το μικρότερο κακό θα πάμε, και το μικρότερο κακό ήταν ο Ρογκάκος εκείνη την περίοδο. Έτσι, έχοντας ζήσει μια δημοτική αρχή που δεν διέφερε σε τίποτα από τη διαχείρισή της από τις υπόλοιπες δημοτικές παρατάξεις, να θυμηθούμε με τη δημοτική επιχείρηση, να θυμηθούμε με τις προσλήψεις από το παράθυρο, να θυμηθούμε απλήρωτους εργαζόμενους, μια σειρά πράγματα. Αντισταθήκαμε απέναντι στην πολιτική του Χαρδαλιά, έτσι, με όλο το υλικό μας σκεπτικό. Ήμασταν όμως μια δημοτική κίνηση, και αυτό θέλω να δείξω τη διαφοροποίησή μου, είναι ότι ακόμη και τη Λακκούβα της δίναμε ένα πολιτικό κίνητρο. Ήμασταν μια δημοτική κίνηση. Στην αρχή βρεθήκαμε και με άλλους ανθρώπους από άλλους πολιτικούς χώρους. Να πω τον σύντροφο τον Στάθη που πλέον δεν είναι μαζί μας. Έτσι, προσπαθήσαμε λοιπόν να διαμορφώσουμε μια πολιτική που θα συνδυάζει και το μικρό και το μεγάλο. Και αυτό νομίζω ήταν η διαφορά μας με τους υπόλοιπους. Θυμάμαι με τον Μιχάλη, ήμασταν σε ένα εκλογικό κέντρο όταν κατεβήκαμε και μαζεύαμε τα αποτελέσματα των εκλογών. Κάποιοι μας ρωτάγανε, τι είστε εσείς οι τρελοί που κατεβήκατε? Γιατί για αυτούς ήμασταν ένα κόμμα που δεν είχαμε κανέναν από πίσω. Όμως ήμασταν ένα ρεύμα που ήθελε να εκφράσει από το μικρό πρόβλημα του πολίτη μέχρι το κεντρικό πολιτικό. Και νομίζω μια δημοτική κίνηση αυτό θα πρέπει να κάνει. Να συνδυάζει το μικρό με το μεγάλο. Άκουσα τις εισηγήσεις, νομίζω όμως ότι αν ο στόχος μας είναι μόνο το κεντρικό πολιτικό, εντάξει, ας μιλήσουμε λοιπόν για μια κίνηση που θα είναι πολιτική κίνηση, κομματική κίνηση αν θέλετε. Νομίζω όμως ότι οι δημοτικές κινήσεις μπορέσαν να έχουν μια διαφορετικότητα και τουλάχιστον η παρέμβαση το έκανε αρκετά καλά, να μπορεί να ενώνει και το μικρό και το μεγάλο. Από το πρόβλημα της Λακκούβας, από το πρόβλημα, αν θυμηθούμε τότε πάνω στην Νεράιδα με το οικόπεδο, αν θυμηθούμε με τους σταθμούς μεταφόρτωσης, τους παιδικούς σταθμούς, τους ελεύθερους χώρους, τις εργασιακές σχέσεις, έτσι, τις προσλήψεις, τις αντιστάσεις που δημιουργήθηκαν όλα αυτά τα χρόνια. Αυτό κατάφερε η παρέμβαση να κάνει το διαφορετικό, να μιλήσουμε για το ρόλο των πολιτικών δυνάμεων, για την εναλλαγή που μίλαγε στα δημοτικά συμβούλια. Είχαμε μια διαφορετική νοοτροπία από τους υπόλοιπους και νομίζω ότι αυτό κέρδισε και την βοήθησε να αναδειχθεί σαν μια διαφορετική δημοτική κίνηση. Και νομίζω ότι οι δημοτικές κινήσεις, αν θέλουμε πραγματικά να συσπηρώνουν, θα πρέπει να είναι ανεξάρτητα ρεύματα, να μην ταυτίζονται ούτε με πολιτικούς χώρους, έχουν πολιτική αντίληψη, βεβαίως και πρέπει να έχουν. Τι αντιπαλεύουν, τι θέλουν. Όμως, κατά τη γνώμη μου, δεν μπορούμε σε μια δημοτική κίνηση να προτάσουμε το τελικό, το πολιτικό μας στόχο, υποτιμώντας όλα τα άλλα. Θα μιλήσουμε για όλα. Για τον πόλεμο, για το σχολείο, για τις ελλείψεις στην παιδεία, για τις ελλείψεις στην υγεία, για τη Λακκούβα που ταλανίζει τους πολίτες, για την δημοτική συγκοινωνία που δεν υπάρχει. Δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο θα είναι. Έτσι φτιαχτήκαμε. Και έτσι μας δέχτηκε και ένας κόσμος. Πραγματικά για την κοινωνία του Βύρωνα ήταν μια, και όχι νομίζω μόνο για το Βύρωνα, μετά φτιάχτηκαν πάρα πολλές άλλες κινήσεις γύρω-γύρω. Μια τελείως διαφορετική αντίληψη από τις μέχρι τότε
που επικρατούσαν σε όλο το φάσμα της αριστεράς, ας πούμε, γιατί είμαστε όλοι άνθρωποι της αριστεράς και οι περισσότεροι και της κομμουνιστικής αριστεράς. Είχαμε μία διαφορετική συγκρότηση και αντίληψη για ένα ανεξάρτητο ρεύμα, για ένα ανεξάρτητο χώρο, έτσι, το οποίο θα ενώνει το δημοτικό με το κεντρικό πολιτικό. Εάν αυτό δεν το καταφέρουμε, και το λέω στο σύνολο των δημοτικών κινήσεων, να πω ότι την τελευταία φορά κατεβήκανε με τη ΡΕΚ, θέλοντας να δώσουν, αυτά τα σχήματα τα δύο ενώθηκαν, κάναν μια εκλογική συνεργασία, θέλοντας να δείξουν μια διαφορετική λογική. Νομίζω όμως ότι θα πρέπει να ενώνει το μικρό με το μεγάλο με το μικρό, να βρίσκει το κοινό νήμα, προκειμένου να συσπηρώνεις τον κόσμο για να έρθει να φτιάξει και το πιο μεγάλο κίνημα. Δεν θα το φτιάξει από μόνο του. Από το μικρό, τουλάχιστον η πολιτική εμπειρία όμως αυτό δείχνει. Από το μικρό θα φτάσουμε στο πιο μεγάλο. Δεν πάμε ποτέ αντίστροφα. Γιατί όλοι δεν έχουμε την ίδια πολιτική ιδεολογία. Όμως, σε ζητήματα που πραγματικά είναι μικρά, ο κόσμος μπορεί να καταλάβει και το πιο μεγάλο που κρύβεται από πίσω. Έτσι, και νομίζω ότι ο Ρογκάκος έχασε από τη δική του πολιτική, αλλά υπήρχε και ένα ανεξάρτητο κέντρο όπως ήμασταν εμείς, που πραγματικά, όπως και ο Χαρταλιάς, που βάζαν μία άλλη λογική. Αυτά.